Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Κύριε Υπουργέ, επιτρέψτε μου ένα σχόλιο ότι είναι άδικο να δαιμονοποιούμε το σύνολο της αμερικάνικης παραγωγής τροφίμων, διότι οι ιστορίες με τις τρελές γελάδες και τα κοτόπουλα με τις διοξίνες είναι ευρωπαϊκά φαινόμενα. Η συνεχιζόμενη μυστικότητα των διαπραγματεύσεων για την εν λόγω συμφωνία και στον 7ο γύρο των συνομιλιών που διεξάγονται στο Μέριλαντ δημιουργεί εύλογες ανησυχίες και πολλά ερωτηματικά. Μπορεί οι υποστηρικτές της διατλαντικής αυτής συμφωνίας να προσδοκούν κέρδη πάνω από 119 δις ετησίως για την Ευρωπαϊκή Ένωση, με αύξηση 28% των εξαγωγών της στη ΗΠΑ. Θα πρέπει όμως να είμαστε ιδιαίτερα επιφυλακτικοί σε μια σειρά θέματα που αφορούν το εμπόριο, το περιβάλλον, την ασφάλεια τροφίμων, τις εργασιακές σχέσεις και τα προσωπικά δεδομένα. Ήδη οι καταναλωτικές οργανώσεις και από τις δύο πλευρές του Ατλαντικού εκφράζουν την ανησυχία τους για τα μεταλλαγμένα προϊόντα, το περιβάλλον και τα εργασιακά, ενώ οι επικριτές της συμφωνίας υποστηρίζουν ότι μόνο οι πολυεθνικές θα βγουν κερδισμένες από τη συμφωνία αυτή. Στο επίκεντρο ακόμη της κριτικής βρίσκεται η προσφυγή των μεγάλων ομίλων σε εσωτερικά διαιτητικά δικαστήρια όταν δεν συμφωνούν με τις εθνικές νομοθεσίες. Το παράδειγμα προσφυγής της Philip Morris σε βάρος Αυστραλίας και Ουρουγουάης είναι ενδεικτικό. Τα θέματα όμως της συμφωνίας που έχουν να κάνουν με τη γεωργία και τις προδιαγραφές των αγροτικών προϊόντων θα πρέπει να μας απασχολήσουν ιδιαίτερα. Ο φόβος για κατακλυσμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης από γενετικά τροποποιημένα τρόφιμα είναι υπαρκτός, όπως και η απόρριψη από τους Αμερικανούς των 3.000 προστατευόμενων προϊόντων ονομασίας προέλευσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, γεγονός που πλήττει ανεπανόρθωτα δικά μας POP και PEP προϊόντα γεωγραφικής προέλευσης, καθώς και τα μελλοντικά παραδοσιακά ορεινά ή νησιωτικά προϊόντα Natura κτλ. Ήδη οι επιπτώσεις της Συμφωνίας Καναδά-Ευρωπαϊκής Ένωσης ΣΕΤΑ έχουν φανεί στο εθνικό μας προϊόν τη φέτα. Δεν χάνεται μόνο η ονομασία προέλευσης και η γεωγραφική της ένδειξη, αλλά καθ' αυτή η ελληνικότητά της. Ήδη η παγκόσμια αγορά κατακλείζεται από λευκά τυριά με την ένδειξη φέτα που παράγονται στον Καναδά, τη Γαλλία, τη Δανία, Τουρκία και τις όμορες βαλκανικές χώρες. Μου έκανε εντύπωση η αγωνία του ομιλητή της Νέας Δημοκρατίας σχετικά με το τσίπορο και την τσικουδιά. Θα πρέπει όμως κάποια στιγμή να μας πούν οι υπεύθυνοι των προηγούμενων κυβερνήσεων τι έκαναν και πώς προστάτευσαν τα εθνικά μας προϊόντα, λάδι και φέτα, που σήμερα αντιμετωπίζουν σοβαρά προβλήματα στην παγκόσμια αγορά. Η μεν φέτα έχει χαθεί σχεδόν, το δε λάδι συνεχίζει να πωλείται χύμα στους Ιταλούς και Ισπανούς με μη υποχρεωτικές τις γραμμές πλέον καταγραφής οξύτητας. Τέλος, κατανοώ ως οικονομολόγος την προσπάθεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης να αποκτήσει με την εν λόγω συμφωνία ανταγωνιστικά πλεονεκτήματα έναντι των ραγδαία αναπτυσσόμενων νέων οικονομιών, αλλά θα πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί, ιδίως ό,τι έχει να κάνει με τον ήδη διαλυμένο αγροτικό και κτηνοτροφικό ιστό της πατρίδας μας από τις προηγούμενες εφαρμοζόμενες μνημονιακές πολιτικές, καθώς και με την προστασία του περιβάλλοντος. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.